Δίπλα μου τώρα. Γεια σας παιδιά. Σήμερα παίζουμε Rivals Part 7. Άμα θέλετε να κάνουμε Part 8, γράψτε κάτω στα σχόλια. Θέλετε να κάνουμε, άμα γράψουν τα παιδιά κάτω στα σχόλια. Πάμε να παίξουμε. Έλα. Ένα μάτι θα παίξουμε μόνο. Παιδιά, του ήρθε νέο χρώμα, αυτό. Πάμε να παίξουμε τώρα. Το έχω και στα χέρια μου, παιδιά, να ξέρετε. Και μετά πάμε στο χάρτον εδώ, στο χάρτον. Παιδιά. Και πάμε και στα αυτά, στα μικράκια και βάζουμε αυτό εδώ το νούμερο. Παιδιά, τώρα πάμε να παίξουμε μάτς. Έλα, σε 3, 2, 1. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, αλλά πού δεν κατάλαβα τα κλειδάκια μου. Κι εγώ είναι η αλήθεια. Τα κλειδάκια μου. Παιδιά, θα παίξουμε μόνο ένα μάτς στην αέρα 1. Μόνο ένα. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, γράψτε κάτω στα σχόλια. Γράψτε κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνουμε κι άλλο. Part 8. Δες, έχω αυτό. Αυτά σε λάβα. Αυτό σε κάνω. Έχω δύο μπλε, ένα σε καλόπουλο και ένα με λάβα. Ρε, τι κάνεις εδώ μπροστά μου, εσύ. Είσαι να παίξουμε μπρουκ. Όχι, όχι, κάνω βίντεο στο Rivals. Μετά, ρε, μου στείλες το βίντεο μου, ρε. Παιδιά και εσείς όταν θέλετε πείτε μπρουκ. Είμαι καλός στα skin, μπορώ να σας βοηθήσω σε skin. Έλα γάμισαι, ρε. Πού είσαι ρε? Μόνο με μαχαιράκια εσύ, έλα εγώ με μαχαίρι. Δεν έχεις βάλει τα μαχαιράκια. Καλά, δείτε τώρα τι σπιθαμή θα φάει. Δεν έβαλε το τέτοιο. Πάρε αυτό. Πού είναι η σπίθαμη? Ναι, παιδιά, μόνο ένα μάτι θα παίξουμε. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, γράψτε κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνουμε Part 8. Και στο Brook TV έχουμε κάνει ήδη ένα part. Θέλετε να κάνουμε Part 2. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Και στο Brook. Ρε! Τώρα θα βάλω κι εγώ πριόνι. Την έδαψες, πιθαμή. Τώρα σπιθαμή θα παίξουμε μόνο με πριόνι. Είσαι? Είσαι. Μόνο ένα μάτι εδώ. Γιατί να μην το είναι και δίκιο. Και παιδιά, τώρα σε αυτό που είμαστε θα παίξουμε με μουνιές. Με τα απλά όπλα. Μουνιές. Παιδιά, έβαλα καπνογόνο. Τα λάθος έβαλα καπνογόνο. Δεν πειράζει, αλλά δεν θα το ρίξεις, μη σε περιμένω. Περίμενε λίγο. Περίμενε λίγο. Να αλλάξω κάμερα. Παγώσαμε τον κολαράκο. Παγώσαμε τον κολαράκο. Σε όλο τώρα μέχρι να πάμε με τα 5 πάλι με μουνιές. Ακριβώς. Μπουνιές και χωρίς καπνογόνο. Παιδιά,
Γεια. Μόνο ένα μάτι θα παίξουμε. Μετά με τα απλάκια. Δηλαδή τώρα. Αρχικά το όπλο. Στη φαμή. Παιδιά, 4-4. Και μετά πάει με χέρι. Χέρια, Έλα. Είμαι με κάπου ψηλά εδώ. Πηδάω. Ναι! Τον κερδίσαμε! Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, γράψτε κάτω στα σχόλια. Αν θέλετε να κάνουμε, πάρτε το. Γεια σας!